Σας καλωσορίζω σε αυτό το tutorial. Ονομάζομαι Χρήστος και σήμερα θα σας εξηγήσω για ποιο λόγο μια επιχείρηση χρειάζεται Nextcloud και VPN. Ο λόγος είναι προφανές, τα αρχεία στο cloud να είναι ασφαλές και να έχουν πρόσβαση όλοι μας οι υπάλληλοι από απομακρυσμένα γραφεία ή εργασία που κάνουν σε αυτά τα αρχεία. Είτε είναι στο γραφείο μας στην Αθήνα, είτε είναι Θεσσαλονίκη, Κρήτη, είτε είναι Αθήνα, Φραγκφούρτη, Ρώμη. Θα εξηγήσω ένα-ένα τα βήματα, απλά και γρήγορα. Πρώτον, ο ιδιωτικός Nextcloud server είναι όπως το γράφουμε εδώ. Όλα τα αρχεία της επιχείρησής σας αποθηκεύονται εκεί. Είναι κάτι σαν το Google Drive, αλλά πολύ καλύτερο. Είναι αυτό εδώ που βλέπετε. Έτσι. Εδώ μέσα μπορείτε να δημιουργήσετε λογαριασμούς, οι οποίοι λογαριασμοί θα ανήκουν είτε στους πελάτες σας είτε στους υπαλλήλους σας. Εσείς είστε ο διαχειριστής αυτού εδώ του Nextcloud, του Google Drive ας πούμε, αλλά είναι δικό σας. Είναι κατά έναν τρόπο ένας ιδιωτικός διακομιστής, ο οποίος αποθηκεύει όλα σας τα αρχεία. Δεύτερον, για να συνδεθεί κάποιος σε αυτό εδώ πέρα, χρειάζεται να έχει σύνδεση VPN. Αυτή η σύνδεση VPN λοιπόν, η περίφημη σύνδεση VPN, δημιουργείται από σερβερ οι οποίοι είναι συνδεδεμένοι με το Nextcloud. Δηλαδή, έχουμε δύο διαφορετικά πράγματα. Το Nextcloud και το WireGuard. Εδώ βλέπετε το interface του WireGuard. Δηλαδή, από εδώ μπορείτε να διαχειριστείτε είτε είναι χρήστες, πελάτες, είτε είναι υπάλληλοι σας, ποιοι θα έχουν την πρόσβαση στο Nextcloud. Αυτό όμως εδώ ασφαλίζεται μέσα στο data center, είτε στην περίπτωση αυτή είναι ο Hetzner, είτε είναι η Amazon. Εμείς με αυτούς συνεργαζόμαστε, με αυτούς δουλεύουμε. Και αυτοί οι σερβερ επιτρέπουν πρόσβαση μόνο σε αυτό εδώ το link, το οποίο πίσω από αυτό είναι ένα IP, και προστατεύονται όλα αυτά από ένα firewall. Στην ουσία είναι ένα κλειστό κύκλωμα, το οποίο επιτρέπει πρόσβαση μόνο από το VPN. Αυτό εδώ είναι το VPN, ο client, δηλαδή το software που είναι στον υπολογιστή μας, και είναι αυτό που συνδέεται στο server, και ο server μας δίνει τη σύνδεση στο Nextcloud για να έχουμε πρόσβαση στα αρχεία μας. Αυτό είναι για τον υπολογιστή και υπάρχει το αντίστοιχο για το κινητό. Τώρα, εδώ μπορείτε να διαβάσετε σαν διαχειριστής τι πρόσβαση έχετε. Εδώ από κάτω μπορείτε να διαβάσετε την κρίσιμη διαφορά μεταξύ Nextcloud και Google Drive. Υπάρχει μια διαφορά εδώ πέρα στο GDPR, η οποία είναι πολύ βασική. Ενδιαφέρει εταιρείες, λογιστικά γραφεία, δικηγορικά γραφεία, ιατρία, διαφημιστικές εταιρείες, αρχιτεκτονικά γραφεία. Αυτές οι επιχειρήσεις πρέπει να ασφαλίζουν πλέον τα δεδομένα του πελάτη τους, τα οποία είναι πάρα πολύ ευαίσθητα, και έχει περάσει πλέον η εποχή που τα στέλνουμε όλα με email, πήγαινε έλα μέσα στο κοινό cloud. Λοιπόν, αυτό είχα να αναφέρω, αυτό ήθελα να σας περάσω. Εάν λοιπόν θέλετε μία προγραμματισμένη επίδειξη, μπορείτε να μας στείλετε ένα email, μόλις κάνετε κλικ εδώ, θα μεταφερθείτε στο site με το email. Στείλτε μας για ποιο θέλετε να κάνετε την προγραμματισμένη επίδειξη, η οποία δεν σας υποχρεώνει σε τίποτα και
θα έχετε μια πολύ ελάχιστη επαφή με εμάς, γιατί θα σας στείλουμε username και password για το Nextcloud και για το WireGuard και θα μπείτε μέσα, θα το διαχειριστείτε και θα καταλάβετε πώς λειτουργεί. Αυτά είχα να σας πω. Να είστε καλά, για χαρά, καλή συνέχεια να έχετε.